ιστορία, η Βενετία και η εξουσία. Αφορμή για την πρώτη αλλά και πιο διασκεδαστική γνωριμία μου με το κάστρο της Μεθόρνης, στάθηκε η σχολική εκδρομή που οργάνωσε το Γυμνάσιο Φιλέων της Λάρισας, από όπου και κατάγομαι, το 1966, όταν κάναμε το γύρο της Πελοποννήσου. 60 κορίτσια ηλικίας 17 ετών ξεσήκωσαν το κάστρο. Τη Μεθόρνη κατάφερε να τη δω ξανά από άλλη όμως σκοπιά, με το βιβλίο που σας παρουσιάζουμε σήμερα. Με τον κύριο Βουτάκη δεν γνωριζόμασταν, αλλά όταν συναντηθήκαμε και μου μίλησε με τόσο πάθος και ενθουσιασμό για την πολυτάριχη ιστορία του κάστρου της Μεθόρνης και για την δεκάχρονη έρευνά του σε ελληνικά, γαλλικά και ιταλικά αρχεία, αποφασίσαμε χωρίς κανένα δισταγμό να προχωρήσουμε στην έκδοση αυτού του βιβλίου. Έτσι ξεκίνησε ένα συναρπαστικό ταξίδι στις εποχές που άφησαν τα ίχνη του στο κάστρο από την αρχαιότητα έως σήμερα. Ευχαριστούμε τον συγγραφέα για την τιμή που μας έκανε να μας εμπιστευτεί το υλικό της έρευνάς του και για την αγαστή συνεργασία μας παρά τη μεγάλη απόσταση που μας χώρισε. Ευχαριστούμε για την παρουσία του σήμερα εδώ, την αυτού εξοχότητα των πρέσβη της Ιταλίας στην Αθήνα, κύριο Εφίζιο Λουίτζι Μάρας και τον κύριο Δημήτρη Καφαντάρη, δήμαρχο Πύλου Νέστορος. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλουμε στους ομιλητές που παρουσιάζουν το βιβλίο στην ακαδημαϊκό κυρία Χρύσα Μαρτέζου, στον καθηγητή κύριο Πέτρο Θέμελη, διευθυντή του έργου της Αρχαίας Μεσίνης, και στον κύριο Γιώργο Τόλια, διευθυντή ερευνών του Ινστιτούτου Ελληνικών Ερευνών. Τέλος, ευχαριστούμε την Ελαθίνες Αρχαιολογική Εταιρεία και ιδιαίτερα τον Γενικό Γραμματέα κύριο Βασίλειο Πετράκο για τη φιλοξενία στην αίθουσα αυτή, καθώς και όλους εσάς που μας τιμήσατε σήμερα με την παρουσία σας. Παρακαλώ την αυτού εξοχότητα των πρέσβη της Ιταλίας στην Αθήνα, κύριο Εφίζιο Λουίτζι Μάρας. I think I will go in Greek, but this is the first time for me, so I'm very. It is an effort. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Δεν έχω ειδικές γνώσεις πάνω στο σημερινό θέμα. Σίγουρα όχι στο επίθετο αυτού του πολύ ωραίου βιβλίου. Ούτε βεβαίως για όσα θα μας πει ο συγγραφέας και οι αξιόλογοι ομιλητές. Αισθάνομαι όμως πολύ εντόνα ότι όλοι εμείς και οι νέοι πιο πολλοί πρέπει να κινήσουμε την ιστορία. Η επικαιρότητα χωρίς γνώση της ιστορίας δεν έχει νόημα και είναι επικίνδυνη. Όσα αναφερόνται στο βιβλίο είναι σημαντικά για την Ελλάδα, για την περιοχή της Μεθόνες, αλλά για την ιστορία των δεσμών μεταξύ της Ιταλίας και της Ελλάδας, που είναι δουλειά της πρεσβείας μας να φροντίσει. Χαίρομαι που Έλληνες και Ιταλοί συνεργάστηκαν για τη δημιουργία αυτή του βιβλίου. Και ο Δάντης, δεν πλαστικάτε να ζείτε σαν κτίνοι, αλλά να ακολουθάτε την γνώση και την αρετή. Αυτός είναι ο λόγος που σας ευχαριστούμε για το έργο σας, κύριε καθηγητή. Grazie. Διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι είναι η άκρος προσεγμένη δουλειά, η μελέτη που στηρίζεται σε εμπεστατωμένα ιστορικό στοιχεία και όχι σε υποθέσεις, όπως πολλές φορές έχουμε συνηθίσει, γεγονός που αναδεικνύει την ουσία αυτού του συγγράμματος. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον συγγραφέα όχι μόνο ως δήμαρχος αυτού του τόπου, του ιστορικού τόπου, του Δήμου Πύλου Νέστορος, αλλά και ως δημότης αυτού του ιστορικού τόπου,
για την παρακαταθήκη που μας δίνει, έτσι ώστε όλοι να έχουμε δυνατότητα στη γνώση της ιστορίας μας. Και σας ευχαριστούμε. Έχω πει πριν κλείσω κατά το παρελθόν ότι αυτή η Καστροπολιτεία πρέπει να γίνει πάλι Καστροπολιτεία. Με την παρουσία όλων μας σε αυτή την εκδήλωση αποδεικνύουμε ότι κρατάμε ζωντανό το ενδιαφέρον μας στην ιστορία και συνεχίζουμε τον αγώνα για την ανάδειξη, διατήρηση και προβολή αυτού του πλούσιου τόπου. Καλό ταξίδι στο βιβλίο σας. Κύριε Πρέσβη της Ιταλίας, κύριε Ακαδημαϊκή, φίλοι, κυρίες και κύριοι αγαπητοί φίλοι. Από το 1963, όταν πάτησα το πόδι μου στη Μεσσηνία ως επιμελητής αρχαιοτήτων, η Μεθόνη κατέκτησε την πρώτη θέση στα ενδιαφέροντά μου και τα υπηρεσιακά μου καθήκοντα. Μέχρι το 1966 ήμουν υπόλογος και επόπτης των εργασιών αναστήλωσης του Δυτικού Πύργου της Νότιας Πύλης Σαν Μάρκο του έτους 1411. Την βλέπετε στην εικόνα. Αυτή είναι η πύλη και μιλάμε για τη σκάρπα εκεί δεξιά κάτω με την οποία ασχολήθηκα. Αυτή η αναστήλωση έγινε τότε με τη δικιά μου εποπτεία από τον αρχιτέκτονα Βαζίριατζίκη, καθώς και οι επάλξεις εδώ. Πρόκειται για συγγραφικό και εκδοτικό άθλο μιας μονογραφίας 485 σελίδων μεγάλου σχήματος με 438 εικόνες και σχέδια. Πρόκειται για μια μακροχρόνια διαδρομή που ξεκινά με τον Όμηρο και καταλήγει στον 20ο αιώνα με το βάρος φυσικά να πέφτει στην περίοδο της Ενετοκρατίας. Ο συγγραφέας φωτίζει πλευρές της ιστορίας και της οχυρωματικής τεχνικής της οργάνωσης και της διοίκησης της μεσσηνιακής αυτής Καστροπολιτείας, στηρίζοντας τα συμπεράσματά του στη μαρτυρία των 127 κειμένων, πηγών εννοώ, στις 112 απεικονίσεις του κάστρου που φυλάσσονται στα αρχεία της Βενετίας και του Παρισιού, στα νομίσματα, καθώς και στη μελέτη και ταυτοποίηση 27 θηρεών και 18 ενετικών λιονταριών που βρίσκονται ενσωματωμένα ως σήμερα στο κάστρο. Αποκαθιστά ο συγγραφέας την αλήθεια, όπως λέει, ανατρέποντας ορισμένες καθιερωμένες αλλά λανθασμένες κατά τη γνώμη του απόψεις, για παράδειγμα την αποκαλούμενη στήλη Μοροζίνη, αριστερά την ξέρουμε όλοι, επίσης αποκαθιστώντας το όνομα του καταχρηστικά λεγόμενου πύργου του Βίλε Αρδουίνου, δεξιά στην εικόνα, καθώς και την αποκατάσταση της μορφής του παλαιού λιμανιού. Θα σταματήσω εδώ την αφήγησή μου και θα δώσω το λόγο στους συνάδελφους που αναμένουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πόνημα που παρουσιάζεται απόψε στη φιλόξενη αίθουσα της Γεραράς Αρχαιολογικής Εταιρείας είναι ευπρόσδεκτο, καθώς αφορά ένα συγκεκριμένο τόπο, τη Μεθόνη, τη μικρή δηλαδή εικόνα, παρατέμποντας σύμφωνα με τη δήλωση του τίτλου «Η Μεθόνη και η Ιστορία, η Βενετία και η Εξουσία» στη μεγάλη εικόνα που μας προειδεάζει να δούμε. Τα λιμάνια της Μεθόνης και Κορώνης ήταν θέσεις κλειδιά για το δερτικό εμπόριο στην Ανατολική Μεσόγειο και ιδεώδης συγχρόνως βάσης για τη διατήρηση της βενετικής ηγεμονίας στη θάλασσα. Εύστοχα επομένως χαρακτηρίζονται σε απόφαση της Βενετικής Συγκρήτου ως τα μάτια της Γαλιλοτάτης στην Ανατολή. Η παρούσα μελέτη επικεντρώνεται σε ένα οχυρό, στο εσωτερικό του οποίου συγκεντρώνεται κυρίως το δυτικό στοιχείο,
και στην ανίχνευση των αποτυπωμάτων που άφησαν οι τελευταίοι οι οποίοι είχαν καταφυτευτεί στον χώρο. Στο βιβλίο καταλογογραφούνται, περιγράφονται και φωτογραφίζονται 37 επώσημα Βενετών αξιωματούχων και 18 γλυπτοί λέοντες του Αγίου Μάρκου που αποτελούσαν, όπως ξέρουμε, το σύμβολο της γαλινοτάτης δημοκρατίας της Βενετίας. Το συγκεντρωμένο συνεργασία υλικό εμπλουτίστη τις γνώσεις μας τόσο για την εραλική του ελληνικού χώρου, για την οποία η πληροφόρησή μας είναι πλημελής, όσο και για θέματα που σχετίζονται με την κατασκευή των σημάτων της Βενετικής Εξουσίας και τους τεχνίτες τους. Ενδιαφέροντα επίσης είναι τα στοιχεία που δίνει ο συγγραφέας για την κακώς κατά τη γνώμη του αποκαλούμενη στήλη Βοροζίνη στην πλατεία των Όπλων, την οποία συνδέει με τον βενετό αξιωματούχο Πιέτρο Ντακανά. Άξις μοίρας οι ειδήσεις, οι παρατηρήσεις και οι προτάσεις νέων χρονολογήσεων που αφορούν τις μεσοαμερικές οχυρώσεις, το λεγόμενο πύργο του Βιλαρμίνου, τους πύργους των Αγίων Νικολάου και Μάρκου, την επισήμανση και την έκταση του λιμανιού. Το χνάρι της υποδειγματικής φροντίδας και της αψεγάλειας της δουλειάς των εκδόσεων καπών είναι εμφανέστερο. Κυρίες και κύριοι, έχει επανειλημμένα υποστηριχθεί ότι η εθνική ιστορία είναι σε μεγάλο ποσοστό άθροισμα τοπικών ιστοριών. Αν προσεγγίσουμε τα πράγματα μέσα από την οπτική αυτή, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι για τη σύνθεση της εθνικής μας ιστορίας, βιβλία όπως η Βεθόνικη Ιστορία προστίθενται στα χρηστικά εργαλεία έρευνας που διαθέτουμε. Και τούτο γιατί με την πλούσια συλλογή του ποικίλου υλικού που προσφέρουν, συμβάλλουν ανεξάρτητα από τη μέθοδο που ακολουθούν οι συγγραφείς τους και από τον ατελή συχνά τρόπο ανάγνωσης και ερμηνείας των τεκμηρίων στην ανάδειξη μιας σημαντικής ιστορικής περίοδου, της καλούμενης περίοδου της Βενετοκρατίας, η οποία συνιστά τη βενετική πτυχή της ελληνικής ιστορίας. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που βρίσκομαι απόψε μαζί σας στην παρουσίαση του πλούσιου και ωραίου αυτού βιβλίου και ευχαριστώ την κυρία Καπών για την ευγενική της πρόσκληση. Τελευταίος ομιλητής απόψε, μετά από δύο σημαίνουσες προσωπικότητες των επιστημών μας, δεν με ακούν, που μίλησαν για τη μεθόνη κατά την αρχαιότητα και τους χρόνους της βενετικής κυριαρχίας, θα επικεντρωθώ στον τομέα που γνωρίζω καλύτερα, τις αναπαραστάσεις του χώρου και τις λειτουργίες του. Το βιβλίο απαρτίζεται από κεφάλαια που άλλοτε έχουν ευρύτερο ιστορικό χαρακτήρα και άλλοτε τη μορφή εξειδικευμένης μελέτης που εστιάζει σε επιμέρους συγκεκριμένα θέματα όπως η ονομασία, οι οχυρώσεις, το λιμάνι και διάφορα επιμέρους αρχιτεκτονήματα της Καστρούπολης. Κοντά σε αυτά παρατίθενται εκτενείς συλλογές πρωτογενούς υλικού όπως μια επιλογή γραπτών μαρτυριών για τη μεθόνη από τον Όμηρο έως τον Κέβιν Άντριους, έκταση 100 περίπου σελίδων, η κατάλογη των ενετών αξιωματούχων που υπηρέτησαν στη μεθόνη, η κατάλογη των θηρεών και των αναπαραστάσεων λεώνων μας με η κυρία Μαρτέζου που σώζονται στα ρήπια του κάστρου, καθώς και παρατήματα αφιερωμένα στην εικονογραφία και την τοπογραφία της μεθόνης. Πρόκειται για τη συγκέντρωση ενός μοναδικού σε πλούτο υλικού, εργασία που θα παρέπεμπε σε συλλέκτη αν ο συγγραφέας δεν προχωρούσε σε επεξεργασίες και δεν διακινδύνευε πρωτότυπες ερμηνευτικές υποθέσεις, όπως κάνει ο κύριος Κουτάκης. Ο ίδιος περιγράφει το εγχείρημά του με τα ακόλουθα λόγια. Κάποιες από τις αναζητήσεις, λέει ο Κουτάκης, κάποιες από τις αναζητήσεις είχαν τη μορφή αστυνομικής έρευνας, με τη διαδικασία της επίμονης και μακροχρόνιας εξέτασης στοιχείων και διασταύρωσης ενδείξεων. Ο διαφορετικός τρόπος προσέγγισης και η διαφορετική τεχνική που η καθεμιά από τις στη συνέχεια μελέτες απαιτεί μου έδωσαν την αίσθηση της δημιουργίας μιας τοιχογραφίας με πολλές σκηνές. Κάθε θέμα της όμως, καθένα από τα διαφορετικά δρόμενα, όσο εξειδικευμένες και αν είναι οι επιμένους λεπτομέρειες, δίνουν τελικά ένα ενιαίο και αρτιμελές φρέσκο. Το βιβλίο του κ. Παναγιώτη Κουτάκη για τη Μεθόνη είναι το τολμηρό εγχείρημα ενός πολυμαθούς, ενός πολυίστορα, καθώς καλύπτει πολλά και διαφορετικά γνωστικά πεδία και φωτίζει πτυχές μιας ιστορικής περιπέτειας 3.000 χρόνων.
Θα ήθελα κλείνοντας να συγχαρώ τις εκδόσεις Καπών για την πανέμορφη αυτή έκδοση και τον κύριο Κουτάκη για το τολμηρό του εγχείρημα. Να τον ευχαριστήσω για το πλούσιο υλικό που με πολύ κόπο συνέλεξε και με περισσή γενναιοδορία μας δίνει και να ηχηθώ στο βιβλίο του να βρει τη θέση που πραγματικά του αξίζει. Ευχαριστώ τους ομιλητές που μπήκαν στον κόπο να διαβάσουμε αυτό το τόμο και να εκφράσουν την άποψή τους, τις παρατηρήσεις τους και την κριτική τους. Όταν γράφω κάτι ή όταν μιλάω για κάτι, προσπαθώ να μεταφέρω μια γνώση και μάλιστα τη γνώση που προσπαθώ να μεταφέρω και είναι κάτι που τονίζω στην εισαγωγή, γίνεται μετά από διασταύρωση πηγών με τρόπο όσο οι πηγές το επιτρέπουν αντικειμενικό. Και όταν δεν είμαι σίγουρος για συμπέρασμα, ή δεν το αναφέρω ή το λέω με πολλές επιφυλάξεις. Λοιπόν, πέρα από τη γνώση που θέλω να μεταφέρω, στους ειδικούς και μη, εκφράζω με τρόπο που θέλω να τραβήξω και το μέσο αναγνώστη και το μέσο ακροατή. Οπότε, όταν μεταφερθεί μια γνώση σε αυτούς που με ακούνε ή με διαβάζουν, προσπαθώ, ή τουλάχιστον το ελπίζω, να μεταφέρω παράλληλα μια εικόνα, μια συγκίνηση, μια ιδέα, μια ιστορία, το οποίο με τη σειρά του θα δημιουργήσουν καινούργιες εικόνες, συγκινήσεις, ιστορίες. Κρατώντας παράλληλα όμως, και δεν το ξεχνάμε ποτέ αυτό, και ο θεατής και ο αναγνώστης να κρατήσει πάντα την κριτική του σκέψη, την κριτική του διάθεση και σε αυτά που διαβάζει και σε αυτά που ακούει. Σας ευχαριστώ.